Είμαι παραπάνω ενθουσιασμένος για δύο λόγους. Πρώτον, πήρα ένα καινούριο ρολόι εδώ. Δεν θα πω τη μάρκα, επειδή δεν έχω κάποια χορηγία από κάπου, ούτε κάποια συμφωνία, ούτε προωθώ κάποιο προϊόν. Αν ωστόσο κάποιος θέλει, μπορεί να με ρωτήσει στα σχόλια, θα το χρησιμοποιήσω πρώτη φορά σήμερα. Και επίσης μου κάνανε δώρο και μία μάσκα κατάδυσης με mount πάνω για να μπαίνει κάμερα. Οπότε και αυτή θα την τσεκάρω να δω τι παίζει με αυτήν. Θα προσπαθήσω να βγάλω κάποια πλάνα με τη μάσκα με τη κάμερα στο κεφάλι και βλέπουμε πως θα βγουν, δεν ξέρω κι εγώ ούτε πόσο καλή θα είναι αυτή η μάσκα. Επίσης δεν θα πω τη μάρκα, αν θέλει κάποιος ας ρωτήσει στα σχόλια. Θα προσπαθήσω έτσι να έχουμε μια επαφή ξανά, έτσι λίγο αν χαλαρώσει και η δουλειά, να μπορώ να βγάζω κάποια βιντεάκια. Τώρα για όλους εμάς που το κάνουμε αυτό το πράγμα ερασιτεχνικά, ξέρετε, είναι και λίγο δύσκολο να συμβαίνει με μια συνέπεια και μια συνέχεια. Παρ' όλα αυτά νομίζω είμαι σε καλή κατάσταση στο ψαρευτικό κομμάτι, δεν έχω σκουριάσει δηλαδή. Και για να πούμε και δύο λόγια για το ψαρευτικό μέρος, δεν ξέρω, τώρα είναι αρχές Απριλίου του 24, ουσιαστικά χειμώνα δεν έκανε, τα ριχά δεν έχουν πολλούς κυνηγούς, λαβράκια εγώ φέτος ελάχιστα είδα, ακόμα πιο ελάχιστα πήρα. Δεν ξέρω τι λέτε και εσείς, πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Σήμερα έτσι έχω μια όρεξη και το μέρος που πάω ενδείκνυται για κυνηγούς, για κανένα κέφαλο, αν δεν βρούμε κανένα λαβράκι. Έτσι έχω σκεφτεί να προσπαθήσω να το κάνω και σε βίτσε πρώτη φορά εγώ. Και ελπίζω με κάποιο τρόπο να μπορέσω να σας δείξω ένα-δύο ψαράκια σήμερα και να κάνουμε και ένα ωραίο catch and cook, είτε σε βίτσε, αν δεν πετύχει, αν δεν τα καταφέρω, να τα κάνουμε στο φούρνο όπως κάθε φορά. Οπότε κλείνω και ανοίγω από την παραλία και μετά από το νερό. Φιλάκια. Η παραλία είναι άδεια, είμαστε μόνοι μας, είναι ωραίος ο καιρός και ελπίζω, δεν ξέρω, έχω καλό προαίσθημα, για να δούμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε από τις πρώτες βουτιές, στα χέρια μου έχω το roller, έχω βάλει την κάμερα στο mount της μάσκας της καινούργιας που χρησιμοποιώ για να τη δοκιμάσω. Και έχω δει πίσω από αυτόν εδώ το βράχο αρκετές μπάφες να πηγαίνουν έρχονται, οπότε επιχειρώ μια πολύ ρηχή βουτιά, ακόμα τώρα είμαι στην επιφάνεια, κρύβομαι από το βράχο και προσπαθώ να προσελκύσω τα ψάρια να έρθουν κοντά, έτσι ώστε να έχω μια καλή και σίγουρη βολή. Τελικά τα ψάρια όντως πλησιάζουν και στην κατάλληλη στιγμή καταφέρω να πάρω μια καλή μπάφα. Μερικές βουτιές αργότερα έχω εντοπίσει ξανά το κοπάδι και επιχειρώ μία ρηχή βουτιά με σκοπό ένα καρτέρι στη σκιά του βράχου.
Παρ' όλα αυτά, το κοπάδι με ευνηδιάζει και έρχεται από παντού, αλλά από την άλλη πλευρά από αυτή που βρισκόμουν εγώ, οπότε πρέπει σχετικά αθόρυβα να προσπαθήσω να προσαρμόσω το κατέρι μου και να δω μήπως μπορέσω να πάρω κάποιο ψάρι. Τελικά με μια πολύ ωριακή βολή καταφέρω να πάρω άλλη μια μπάφα. Λοιπόν, έχω κάτσει λίγο να κάνω ένα διάλειμμα. Έχει βγει τα ψαράκια που θέλω, 2 κέφαλοι. Εντάξει, καλή μάσκα, λίγο θολώνει, προσπαθώ να την έχω κάψει καλά. Θα αφήσω λίγο το ρόλερ για καμιά ώρα να πιάσω το μικρό, το 85, να δω, γιατί νομίζω ότι θα πάει καλύτερα στους κεφάλους. Για να δούμε τι θα γίνει. Στην πρώτη βουτιά με το 85 έχω πλησιάσει ένα άλλο σημείο με κάποιες ρηχές ξέρες, στο οποίο υπάρχει περισσότερος κυματισμός, γεγονός που κάνει μεγάλες μπάφες να εμφανίζονται και να είναι λιγότερο διστακτικές. Παρ' όλα αυτά με ευνηδιάζουν, έρχονται ναι μεν πολύ κοντά μου, αλλά δεν καταφέρνω να πάρω κάποιο ψάρι. Ακριβώς 3 βουτιές αργότερα έχω μάθει πλέον το σημείο και έχω καταλάβει ότι στο κοπάδι υπάρχουν και μεγάλα κομμάτια. Κάνω ένα καλό καρτέρι, όπως βλέπετε πολύ ρηχά, όμως με πολύ καλή κάλυψη από το βράχο. Εμφανίζονται κάποια μικρά κομμάτια, πίσω τους όμως ακολουθούν μεγάλες μπάφες και με μια πολύ καλή βολή καταφέρνω να πάρω μία από αυτές. Είμαι πολύ ευτυχισμένος καθώς το ψάρι είναι αρκετά μεγάλο. Η ώρα περνάει, ο ήλιος πέφτει και αυτό το γεγονός σε συνδυασμό με την κάλυψη των βράχων μου δίνουν μεγάλο πλεονέκτημα απέναντι στο κοπάδι. Κάνω άλλο ένα καρτέρι, περιμένω τα ψάρια και ξαφνικά εμφανίζονται από τα βαθιά. Κάνω μία απότομη αλλαγή της διεύθυνσης του όπλου και με μία κέρια βολή καταφέρνω να πάρω άλλη μία πολύ μεγάλη μπάφα. Έχοντας πάρει πλέον το δρόμο της επιστροφής, εμφανίζεται μπροστά μου αυτός εδώ ο βράχος, που όπως βλέπετε βγαίνει μέχρι σχεδόν τον αφρό
Οπότε αυτό με κάνει να μπορώ να καλύψω το σώμα μου πλήρως και να έχω πλεονέκτημα απέναντι στο κοπάδι και καταφέρνω με ένα επιφανειακό καρτέρι να κάνω το κοπάδι να έρθει κατά πάνω μου. Περιμένω μήπως κάποιο ψάρι έρθει αρκετά κοντά και όντως καταφέρω να πάρω μια τελευταία μπάφα.